Έχει ενδιαφέρον ότι οι άνθρωποι που δεν κατέχουν πραγματικά τα δεδομένα σε επίπεδο στρατηγικής θα δώσουν μεγαλύτερη σημασία στην επιλογή της έκφρασης SOB που θα χρησιμοποιήσει ο πρόεδρος Biden για να χαρακτηρίσει κάποιον, παρά ουσιαστικά στις νέες κυρώσεις που θα υποστεί ο ίδιος λόγω του θανάτου του Αλεξέη Ναβάλνη. Πρέπει λοιπόν να καταλάβουμε το εξής. Δεν μπορούμε πια να είμαστε δημοκρατίες που απλώς αφήνουν τους άλλους να κάνουν ό,τι θέλουν, όπως θέλουν, με κάθε τρόπο εναντίον ανθρώπων που απλώς θέλουν να μιλήσουν ελεύθερα, δημοκρατικά και να πούν ότι πρέπει να υπάρχει αυτή η έννοια της ελευθερίας εντός της δημοκρατίας. Δεν μπορεί να υπάρχει ένα κράτος όπου δεν υπάρχει ελευθερία, γιατί τότε δεν είναι κράτος, είναι δικτατορία. Σε κάθε περίπτωση, αυτό που εκφράζει ο πρόεδρος Biden με αυτές τις δηλώσεις είναι μια μορφή αγανάκτησης από την πλευρά των δημοκρατιών για πράγματα τα οποία θεωρούνται φυσιολογικά για αυτούς που βλέπουν μια δικτατορία ως κάτι το οποίο πρέπει να υπάρχει και πρέπει να το αποδεχόμαστε. Δεν υπάρχει λόγος να αποδεχόμαστε οποιαδήποτε κίνηση βαρβαρότητας. Από τη στιγμή λοιπόν που υπάρχουν επιθέσεις βαρβαρότητας εναντίον ανθρώπων, εναντίον κρατών, είναι το πρέπον, είναι το καθήκον μας να αντιστεκόμαστε με κάθε τρόπο, ακόμα και με το λεξιλόγιο, για να δείξουμε στους άλλους πώς βλέπουμε τα πράγματα και ότι δεν πρόκειται να βρουν σε μας μία ανοχή, διότι πολύ απλά είμαστε της ελευθερίας και της δημοκρατίας και δεν υπάρχει κανένα συμβιβασμός πάνω σε αυτά τα θέματα.